Γεια σας παιδιά, σε αυτό το επεισόδιο θα παίξουμε ένα ωραίο παιχνίδι. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι που η φάση. Πιστεύω θα αρέσει σε πολλά αγόρια. Θα παίξουμε ξύλο με το Τραμπ. Έχω κλείσει βέβαια τη φωνή, μόνο το τραγούδι γιατί κάνει διάφορα και δεν μπορώ να ακουστώ εγώ να μιλάω. Πατάμε play. Στην αρχή βέβαια θα ακουστεί ο Τραμπ έτσι και κάποια τραγουδάκια μέχρι να μπει. Αλλά μετά θα ακουστώ μόνο εγώ. Λοιπόν, σε αυτό το παιχνίδι ρόλος είναι να μαζέψεις κάτι σαν χρήματα εδώ πέρα και μετά να πηγαίνεις εδώ πέρα στην αγορά και με αυτά να αγοράζεις διάφορα όπλα και να πλακώνεις όλους τους υπόλοιπους. Μέχρι τώρα έχω πλακωθεί μόνο με το Τραμπ και μετά δεν ξέρω πώς πάει, θα το προχωρήσουμε μαζί. Στο πρώτο επεισόδιο θα προσπαθήσουμε να πλακώσουμε το Τραμπ. Πάμε. Αν το αρχίσετε το παιχνίδι αυτό, θα σας δείξει μόνο του πώς να το χρησιμοποιήσετε. Αν και αυτή τη στιγμή δείχνει τα κουμπιά δεξιά αριστερά στην οθόνη. Ωραία, δεν έχω χάσει ούτε λίγο. Πλάκα έχει, εγώ το παίξα λίγο πριν. Ωραίο είναι έτσι, ξέρεις. Όταν βαριέσαι και δεν έχεις τι να κάνεις, έχεις βαρεθεί να παίζεις δύσκολα παιχνίδια και τέτοια. Παίζεις για ένα έτσι αφάση. Περίεργο όταν βαράς και τις τρώει ο άλλος, από το πουθενά έρχεται μια μπουνιά, ξέρεις, σε βαράει έτσι. Για να το ξέρετε. Δεν είναι το βαράω και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όπως βλέπετε έρχονται και από αυτόν μπουνιές. Άλλο είναι όταν βλέπετε μπουνιά να κάνετε άμυνα. Όταν βλέπετε ότι φεύγει η μπουνιά βαράτε. Έκανα μερικά κόμπο. Θα τα μάθετε άμα το παίξετε το παιχνίδι. Θα σε δει ο Τραμπ. Μη λες πολλά. Κάνει άμυνα. Ο στόχος τώρα είναι να γεμίσουμε αυτό εδώ πρώτοι, ώστε να θα πάρουμε φωτιά τα χέρια μας και θα βαράμε πιο δυνατά, ώστε να τον νικήσουμε πιο γρήγορα. Τι λέει ότι πας. Μ' αρέσει που το παίζει κάποιος, ξέρεις. Οπ, πήρα δύναμη. Sorry, φεύγει λίγο έτσι η κάμερα, θα το πάθετε. Ωχ, έφαγα μερικές. Μισό να κατεβάσω λίγο αυτό. Ωχ, φούλαρα. Άμα φουλάρεις βάρα μόνο. Ωπ, φουλάρει κι αυτός. Μαγκές, βαράτε. Όποιος προλάβει. Όταν δεις ότι τις τρως, όπα, τώρα τη χάσαμε τη δύναμη, κάνουμε λίγο άμυνα. Από του βλέπω πάμε ισοπαλία. Είναι καλός ο Τραμπ. Μα εγώ θα τον πλακώσω πρώτος, γιατί έχω προβάδισμα. Επειδή το έχω κάνει πολλά κόμπο,
Πάμε. Πάρτε. Ούτε μία δεν έφαγε. 3 το έκανα. We want deal. Τραμπ. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Yeah. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να βγάλουμε το βίντεο, γιατί το πρόγραμμα που έχω είναι μόνο για 10 λεπτά, μαγκές. I don't think so. Συγχωρείς με γι' αυτό. I don't think so. Αν προλάβουμε και τον σκοτώσουμε, καλώς. Όπα, αυτό ήτανε, κόμπο. Κουράστηκε λίγο το χέρι από τις πολλές μπουνιές. Πήραμε δύναμη. Yeah. Πάμε. Yeah. The American Ελπίζω να μην πέρασαν τα 10 λεπτά, να περάσουμε. Και αν νομίζω πως θα τον σκοτώσω, άμυνα. Αυτό ήτανε. Απορώ πως δεν έχει βαρέσει ακόμα. Βαράει. Ωραία, κάνουμε άμυνα σε αυτή την περίπτωση, γιατί δεν μπορείς με τίποτα να τον νικήσεις, έχει πάρει φωτιά. Αλλά τώρα θα έρθει και η ώρα μου να πάρω φωτιά. Τώρα όπου να είναι τελειώνει η δύναμη του. Ούτε μία δεν μου χωσέ. Ελπίζω να του κάνω μερικά κόμπος για να τον τελειώσω. Να το. Αυτό ήταν το βίντεο, μάγκες. Σταμάτησα. Φυσικά σταμάτησε. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe κτλ. Και ελπίζω να σας αρέσει. Γράψτε μου σχόλια αν σας άρεσε, να μου το πείτε, για να μην συνεχίσω εγώ το παιχνίδι. Και πείτε μου αν σας αρέσει κάποιο παιχνίδι να το παίξω κτλ. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Χαίρομαι που με είδατε και τα λοιπά. Γεια σας.